Άτε ούν είμαι φιλότιμοι όντες και σφοδροί και πολλοί, και συντεταμένος και πιθανώς λέγοντες περί εμού, εμπεπλίκασιν ημών τα ότα και πάλε και σφοδρός διαβάλλοντες. Εκ τούτων και μέλιτός μη επέθετο και άνητος και λύκον, μέλιτος μεν υπέρ των ποιητών αχθόμενος, άνητος δε υπέρ των δημιουργών και των πολιτικών, λύκον δε υπέρ των ρητόρων, ώστε όπερ αρχόμενος εγώ έλεγον, θαυμάζειν αν η Υιός τι είναι εγώ, ημών ταύτην την διαβολήν εξελέσθε, εν ούτως ο λίγο χρόνο, ούτω πολλήν γεγονία. Ταύτες την ημίν ο άνδρες Αθηναίοι τα λυθή, και ημάς ούτε μέγα ούτε μικρόν αποκρυψάμενος εγώ λέγω, ούδη υποστηλάμενος. Και έτι είδα σχεδόν ότι αυτής τούτης απεχθάνομαι, ό και τεκμήριον ότι αληθή λέγω και ότι αυτή εστίν η διαβολή η εμή και τα αίτια ταυτά έστι. Και άντεν είναι, άντε άφθης, ζητήσετε ταύτα ούτως ευρύσετε. Περιμένουν ον οι πρώτοι μου κατήγοροι κατηγόρουν αυτή έστω ικανή απολογία προς ημάς. Προς δε μέλητον των αγαθών και φιλόπολην ως φύση και τους υστέρους με τα ταύτα πειράσομαι απολογίσαστε. Αυτής γάρδι ως περαιτέρων τούτων όντων κατηγόρων λάβομεν αυτήν τούτον αντομοσία. Έχει δε ποσόδε. Σοκράτη φυσίν αδικήν τους στενέους διαφθείροντα και θεούς ους η πόλης νομίζει ου νομίζοντα, έτερα δε δαιμόνια κενά. Το μεν δι έγκλημα τι ουτόν έστι, τούτου δε του εγκλήματος ενέκαστον εξετάσου. Φυσίγαρ δι τους νέους αδικήν με διαφθείροντα. Εγώ δε γε ο άνδρες Αθηναίοι, αδικήν φήμη μέλητον, ότι σπουδή χαριεντίζεται, ραδίος εις αγώνα καθιστάς ανθρώπους περί πραγμάτων, προσποιούμενος σπουδάζειν και κίδεστε, ον ουδέν τούτο πόποτε εμέλησε. Ως δε τούτο ούτως έχει, πειράσομαι και ημίν επιδείξε. Και μη δεύρο μέλητε, είπε άλλο τι περί πλήστου ποιεί. Όπως οι βέλτιστοι οι νεότεροι έσονται, έγωγε. Ήθη δίνειν υπέ τούτης, τις αυτούς βελτίους ποιεί. Δηλών γάρ ότι ίστα, μέλλον γεσί. Τον μεν γάρ διαφθείροντα εξευρών, ως φύσε με εισάγεις του τυσί και κατηγορείς. Τον δεύει βελτίους ποιούντα, ήθη υπέ και μήνυσον αυτής της έστη. Οράσο μέλητο της σιγάς, και ούκ έχεις υπή, και έτι ούκ εσφρό, σιδοκή είναι και ικανόν τεκμήριον, ούδι εγώ λέγω, ότι σύ ουδέν με μέληκε. Αλιπέ, όγαθε, τις αυτούς αμήνους ποιεί, οι νόμοι. Αλλού τούτο ερωτώ ο βέλτιστε, αλλά της άνθρωπος ως της πρώτον και αυτό τούτο είδε τους νόμους. Ούτε ο Σόκρατες οι δικαστέ. Πώς λέγεις ο μέλητε, είδε τους νέους παιδεύειν ή είτε ίσοι και βελτίους ποιούσιν. Μάλιστα. Πότερον άπαντες, ή μεν αυτόν, ή δουν. Άπαντες. Έβγαινε την ήραν λέγεις και πολλήν αυθονίαν των ωφελούντων. Τι δε δει, οι δε ακροατέ βελτίους ποιούσιν ή ου.